Γεια σας παιδιά και καλώς ήρθατε ακόμα βίντεο στο κανάλι. Καλώς ήρθατε, έχω καιρό να ανεβάσω εδώ πέρα, στο δεύτερο κανάλι. Σήμερα θα παίξουμε FIFA, FC26, Ολυμπιακός Bayer Leverkusen, το σημερινό match, σήμερα 3η 20 του μήνα, που γυρίζω αυτό το βίντεο. Αυτό δεν θα έχει πολύ edit, απλά το μόνο edit θα είναι όταν θα μπούμε κατευθείαν στο match, ξέρετε, για να μην περιμένει και αυτά. Λοιπόν, πάμε έτσι, πάμε να δούμε τι παίζει από τα lineups LKB, επειδή είναι από το να βάλουμε αλλαγή, να βάλουμε στον πάγκο. Βάλω μουζακίτη εδώ πέρα. Έλα, ωραία. Παίξουμε έτσι σε Martins. Και νομίζω είμαστε καλά. Έτσι. Σημαίνω στο... καλά είμαστε, εντάξει, πάμε. Πάμε στο μάτς. Σέντρα, κάπως Solidity νομίζω παίζω, αν δεν κάνω λάθος. Οκ, τα κομπιάνει σωστά. Πάμε θα δούμε, καλή επιτυχία. Αμάν, ωραίος. Λαρέσε. Ωραίος. Κάνεις τρίπλες ρεποντές. Τι κάνεις. Τι κάνει, τι πάζει. Αυτό το βίντεο θα έχει πολύ edit. Θα κόψω ξέρεις τα βαρετά σημεία. You know. Θέλει προσοχή ρε. Έλα ρε Ορτέγκα πια. Έλα ρε. Όπως και στην αληθινή ζωή το κάνει. Το... μπράβο ρε ψωμάκι. Ένας εκεί πέρα τα βρέθηκε. Να κοντένισε μου. Ωραίος. Οκ. Γιατί. Τι κάνει γιατί πάει πίσω όλοι τώρα. Καλά. Καλά. Άντε πιάσω. Γιατί. Όχι. Ωραίος. Έλα, πάρε. Μην την ανοίγεις. Πάλι καλά. Εγώ πήγα είναι uncut περιεχόμενο, αλλά εντάξει, να μην βγει και μία ώρα βίντεο, κατάλαβες. Όχι! Έλα ρε μπρο. Καλά πήγε αυτό. Θα αλλάξουν παιχνίδι, όχι, είναι... Έχει παίχτη ο άλλος. Όχι. Τώρα. Ναι. Αυτά είναι. Έλα ρε πόντε. Θα τη δώσω. Οκ. Nice. Ξανά. Έλα. Όχι. Άρε. Κοντά. Πες να γράφει. Να κάνω record. Ένα πυρόλα. Πώς μας την πήραν έτσι. Ωραία. Είτε είναι βήκαμε. Ουφ. Με άκουστος. Ρε πόντε. Ας τρίμπλες σου. Ρε μούζα. Καλό να τάκλει την μπάλα. Φύγε. Να φύγεις. Τι γίνεται ρε, πάμε πίσω. Γιατί δεν έχουμε, σαν να μην έχουμε παίχτης είναι. Όχι ρε. Yes, ωραίος. Κόρνα. Καλό. Οκ. Πιάστη. Ωραίος. Μάρτινς. Καλό. Ωραίο. Μόνος μου έτσι, δεν το λες.
Λες και παίζω με κάποιον teammate. Όχι ρε. Θα σφυρίξει μετά. Ωραίος. Φωζακί. Α, τα ρέμει. Οκ, έδωσε εκεί πέρα. Οκ. Όχι offside. Έλα ρε, μπράβο. Ελπίζω να είναι πολύ δυνατό το παιχνίδι. Πάλι καλά. Είναι κεφαλιά ρε παιδιά. Ωραία, α, του δώσε κάρτες. Ο Ντέζε μέχρι να κουνηθεί. Ωραία μπρο. Τι κάνεις ρε έτσι. Α, καλά. Ωραία. Κάθε, ωραίο. Έλα, έφυγες. Δεν έφυγες. Ή κάτι. Έλα ρε. Κακό. Καλό σαν σκέψη, επειδή υποπίεση κιόλας. Οκ, ωραίος. Έτσι να μην πάρουν τέτοιο. Μην τους αφήνω να παρανάς. Μπράβο. Κάτω κιόλας. Ολυμπιακός. Πόσο. Μπράβο έτσι εκεί. Δικό τους. Ναι, εκεί, εντάξει. Ωραία. Ωραία, τι είπα. Πίεσε. Πυρόλα. Δεν μπορεί. Ο Ρέτς που έπαιζε και σε Λιβερκούζεν εντάξει. Σε κάποια φάση. Χίλθε. Ολυμπιακό. Είναι το φάουλο μπρο. Άστο ρε. Α, κάρτα σε πυρόλα, όχι ρε. Όχι κάρτα πυρόλα ρε. Όχι ρε. Έλα ρε. Ρε τι νέοι. Όχι, ο Ζέλσον ήρθε εδώ ρε. Κλασικός. Όποιος ξέρει, ξέρει. Εδώ, απαλά. Έτσι. Θα έρθει και τον γκολ, παιδιά. Πιστεύω. Τι... στο καλό. Ωραίος. Στην μπάλα. Και έφυγες. Έλα ρε Ποντένσε τώρα. Να αλλάξουν μου φαίνεται. Εντάξει. Τι! Ρε άμα θέλει μπάλα. Άμα θέλει. Η άτιμη. Ωραία. Έφυγες. Έλα Ζέλσον είσαι μπρο. Καλό. Αχ δεν πρόλαβε. Δεν πρόλαβε να γυρίσει όπως το λένε. Πήρε τι κάνει. Πρέπει να καλύψουμε. Ωραίος. Να πέρναγε. Οχ. Πείτε μου στα comments αν θέλετε κι άλλα τέτοια έτσι. Κάνα derby, να παίξουμε κι άλλα ματσάκι γενικά. Όχι, μου έκανε... Όχι ρε, έκανε τρίπλα. Κακό αυτό. Κακό. Μου έκανε τρίπλα ρε. Μου έκανε τρίπλα. Εδώ, την πατήσαμε. Πάμε! Πάμε ρε! Δεν θα γίνει πείτε. Ρε Ποντένσε σήμερα. Στοκίσαμε. Πίσω. Ήρεμα ρε. Τι κάνει. Πώς πέρασε εκεί. Έφυγες. Δεν είναι offside. Να αργός μωρέ. Να τα ρέμει. Γκολ.
Πάμε. Βάμος. Σας το είπα. Α, έδες κάρτα πριν. Οκ. Περιμένετε λίγο. Συγγνώμη λίγο για αυτό τώρα. Ελπίζω το σιωρ να ακούγομαι. Τι. Οκ. Νωρίς το θυμήθηκα. Πάμε στο στόπα, θα έρθει και το... Θα έρθει και το γκολ. Ελπίζω να ακούτε το σιωρ. Δεν έχω ξανακάνει FIFA βασικά. Εμείς FIFA το ξέρουμε. Τι FC και τέτοια. Όπα, έλα ρε πότε είναι. Εντάξει. Αυτό είναι δύσκολο εκεί. Αλλά έχει κάνει πολλές βλακίες. Δεν έχει κάνει τρίπλες προκοπής. Δεν έχει κάνει... Ωραίος. Ρετσός. Ζέλσον, έφυγες. Έφυγε. Έφυγε σου λέω. Μου βγάλετε κάπου. Τσικίνη εκεί. Οκ, μπρο. Τι. Offside. Ποιο ρε. Τσικίνη, τι. Ποιος. Περίμενα την κάθετη. Όχι. Καλό. Πάμε. Καλά τώρα ρε. Είμαστε όλοι πάνω από το κόρνερ. Ο Ρεντινέ ήρθε από Κύπρο. Και καλά. Μπράβο. Καλό. Όλοι. Πάμε ρε δίπλα σου. Τα ρεμί, Αν και είχε έρθει η Ελλάδα Ελκαμπή μετά το Κόπα Αφρικα. Γιατί είχαν αυτό τώρα. Το πήρε η Σενεγάλη. Ξελαιός σου. Καλό ναι! Ήθελε έτσι από κανένα. Vamos, Ποντένσε τώρα. Είδατε, έλεγα θα τον αλλάξω. Και ήρθε και μας βάζει. Ήρθε και βάζει στο γκολ. Ένα γκολ το οποίο θα μας δώσει full ψυχολογία, μπρο. Όχι ρε. Ήταν μόνος, εντάξει. Χόφμαν. Όλα μας φταίνε. Μου φταίνε μάλλον. Γκαρθία. Ωραία. Οκ. Ζέλσον, έφυγες. Πίσω. Καλό. Καθυστερήσε. Τώρα μπήκα. Μούζα. Με τη μία. Καλά. Ένα λεπτό έδωσε. Τίποτα. Δευτερόλεπτα δηλαδή. Όπως καταλαβαίνετε. Why? Τέλος. Μην περάσει στο κέντρο. Ωραία. Καλά. Σπιέσαμε. Ωραία. 2-3. Οκ. Πάμε για δεύτερο ημίχρονο. Αφού δούμε στατιστικά. Εννοείται. Για να δούμε. Δεν είχαμε κατοχή. Οκ. Πάμε. Κάτσε κάνει μια αλλαγή από Ντένς. Να βάλω βέβαια εκεί πέρα. Ας το πάμε έτσι και βλέπουμε. Μόνο στερφέτσα έχω εκεί πέρα. Γενικά, σε έξτρεμ. Καλά, Ζέλσον δεν νομίζω να βγει. Ποιος κάνει. Όχι. Μάλλον. Εντάξει, ένα γκολ το ισορροπήσαμε στο πρώτο ημίχρονο. Κάθε... παίρνα ρε. Εντάξει, τώρα να πεις δεν ακούσαμε τον ύμνο το Τσέμβιλιο. Το ξέχασα. Πήγα κατευθείαν στο gameplay και δεν άφησα όλο το τέτοιο. Την ισότητα των ομάδων κλπ. Όχι, πίσω. 3 με 3, Ωραίο, καλό. Κοίτα εδώ η μπάλα ρε. Η ρημάδα. Ωραίος. Ζέρισα μωρό. Φύγε! Μόνος σου. Όχι! Τι κάνεις. Fantastic save. Πάνω του πήγε.
Δεν ήταν δυνατό. Καλά, όντως δύσκολο, αλλά εκεί. Ωραία Ρέτσο. Ωραία Ρέτσο, εντάξει ευτυχώς. Ρε Ρέτσο. Ωραία. Ρε, τι κάνει ο Ορτέγκα. Άλλος από εκεί. Ωραία. Πυρόλα ρε, ρε πυρόλα. Ρε τα Ρέμι. Αλλά λίγο εκεί πέρα. Ήρεμα. Πίσω, ήρμα. Πάνω. Ωραία. Σας περιμένω στα comments, να μου πείτε τι και πώς. Αν θέλετε κι άλλα έτσι, είτε ευρωπαϊκά, είτε derby, είτε το οτιδήποτε, με οποιαδήποτε ομάδα κτλ. Όχι μόνο Ολυμπιακό, απλά τώρα σήμερα που γυρίζω το βίντεο και θα ανέβει την ίδια μέρα είναι στο μάτς. Οπότε γι' αυτό να μην παρεξηγήσω, γιατί δεν θέλω ακόμα γιατί πήρες Ολυμπιακό, ξέρω εγώ και τέτοια. Μην τρελαθούμε δηλαδή, και όλες οι ομάδες θα παίξουμε. Πείτε μου τι κάνω Europa, Conference, ό,τι και από άλλες ηλικίες ομάδες κτλ. Βασικά θα ξανακάνω σίγουρα έτσι και άλλα ευρωπαϊκά. Απλά πείτε μου γενικά, ναι. Αν θέλετε γενικότερα κάλυψη. Διώξεις την, να φύγει να... Καρθία. Το άγχος μείνει τώρα αν με ακούτε καλά ή όχι, γιατί εγώ το έχω δυνατά λίγο σχετικά το παιχνίδι. Αν και είχα δυναμώσει το mic πριν που έκανα ένα live, το live μου, στο άλλο κανάλι, στο κανονικό κανάλι, στο πρώτο. Μπράβο, στην μπάλα, πρέπει να κάνουμε αλλαγές, Βάλε καμπή. Έφυγες. Μπράβο ρε Τσικίνη, ωραίος. Καλό. Πάμε και αλλαγές. Πάμε να βάλω στρεφέτσα. Βάλω... Ωπα ρε, πώς έχουν κάρτες. Βάλω Τσικίνη εκεί πέρα. Βάλω Ελκαμπή εκεί πέρα. Βάλω στρεφέτσα. Δεν θέλω να το αφήσω έτσι. Βάλω Γκαρσία μέσα. Γκαρσία. Έτσι να κόβει λίγο κτλ. Με δύο φόρ τώρα. Ουσιαστικά κλασικός του Ολυμπιακού. Όσοι ξέρετε. Θα το βάλω πιο μπροστά το Ελκαμπή. Κάτσε να βάλω κορυφή. Εδώ. Ωραία. Νομίζω πες καλά. Ντένσε, Έσαι, Ροντινέι, όλοι πήραν κάρτα. Όλοι κίτρινοι ήταν. Μπράβο, όχι ρε, στο rebound ρε. Στο rebound ρε, ρε κρατήσου, ρε. Και Κωστίνια έχουμε επίσης. Κατευθείαν ρε, από την πτήση ήρθε από το Μαρόκο. Ο Ελκαμπή. Καλά, δεν να παίξει βασικός. Ορτέγκος. Ρούλας. Για να τους δύο παίκτες. Η ρόλα κάθεται για τα Ρέμι. Ο τα Ρέμι κορνέρ. Είμαι κοντά. Γκάμπης. Κακό. Θα βάλω Κωστίνια. Πάμε. Τουρουρουρου. Ακόμα προβλέψει τα σχόλια. Με ηρεμία έτσι. Ωραία μου. Από δάρκες. Καλά οι take cheers είναι πολύ καλή σε αυτό. Στα μάτια και τα λοιπά. Όχι. Πάλι καλά δεν. Σε αυτά που κάνουν derby, ευρωπαϊκά, το οτιδήποτε. Ου, Ορτέγκος. Η έξτρα πάσα γκολ. Ωραίο. Ελκαμπή με το που ήρθε από το Μαρόκο. Από το Κόπα Αφρικα.
4-4. Στην κάρτα. Ακόμα δεν μπήκε. Όχι ρε μπρο. Τον γκρέμισα λίγο. Ούψ. 20 λεπτά έχουμε, πάμε. Καλή επιτυχία με εγώ στον Ολυμπιακό. Στις ελληνικές ομάδες που κάνουν προσπάθεια στην Ευρώπη γενικότερα. Ούπα. Καλό. Καλό. Πάμε. Έφυγες. Ωραία ανάπτυξη. Τσικίνιος. Όχι. Ωραίο. Ωραίο. Καλές πάσες. Δεν ξέρω αν είναι offside, το φοβήθηκα λίγο. Πάμε λίγο. Καλό. Ω. Ελκαμπή κύριε φίλε. Ωραία. Έχει κι άλλα μάτια την Πέμπτη. Γενικά Europa και τέτοια. Ναι, μπορεί να κάνει και θα δούμε. Ωπα ρε. Ο Γάλλος είναι τραυματίας. Ωχ, τι είναι. Μάζα. Α, ο Γκαρσία έκαρσε. Γκαρσία και λέω Γκαρσία. Δεν είναι Γκαρσία. Γκαρσία βασικά. Δεν ξέρω, δεν είναι Γκαρσία και λέω. Ωραίες κάρτες, ωραία μπράβο. Όλοι κίτρινοι. Πάμε ρε, 10 λεπτά. 4-4. Γκαρσία και ωραία. Ήρεμα, ήρεμα. Ήρεμα. Ήρμα. Α, περνάρε. Πίσω να φάμε κανένα copyright, ξέρω εγώ, ή κάτι και καλά, ξέρω εγώ. Όχι που, να μου πεις από μουσική τώρα copyright, ξέρω εγώ, να το στάρω και καλά, ξέρω εγώ. YouTube, δεν ξέρεις καμιά φορά. Προλάβετε, ωραίος. Δώστη, ξανά. Πάμε. Πάμε. Κάτι καλό. Όχι. Μόνος σου ήσουν ρε. Δηλαδή για όνομα σου ρε. Έχουμε κι άλλη λέγει. Ρε τα ρε. Να βάλω εκεί πέρα. Να βάλω για να. Θα το βάλω μπροστά όμως. Όχι, με καλά είναι έτσι. Τελικά δεν έβαλα. Πιέστε ρε. Το έχουμε, 5 λεπτάκια. Σοπαλία εντάξει. Έλα. Γιάρεντσουκ. Δεν το πήγε. Κρατάμε όσο αντέχουμε. Ωρε πω. Τάκλι, κλάδε, δεν μπορώ να μιλήσω. Βλάδεψε. Παπ. Παπ. Σε PlayStation 4 παίζω by the way. Αν ρωτήσεις για τα γραφικά και τα λοιπά. Ή physics ή το οτιδήποτε. Όχι, πρέπει να διατρώνεις. Γιατί είναι έτσι τα βολέ ρε μπρο. Φοβάμαι, άστο δεν ρισκάρω. Α, οκ.
Για Ρέμψου. Ρε πιέζουν αυτοί. Προφανώς. Θέλουμε να κρατήσουμε. Βάλε αυτό. Ωραία, πώς πήγε έτσι. Παπ, όχι. Ωραία, ήρεμα. 90. Ένα λεπτό, βασικά δευτερόλεπτα. Άστα. Δεν τρέχουμε καν. Για να μείνουμε πίσω. Πάμε ρε. Κοίτα να δεις τώρα. Στο καλά σου. Όχι ρε μπρο. Με δουλεύεις τώρα. Άιντε επιτέλους. Άιντε. GG's. Αυτό το βίντεο ελπίζω να σας άρεσε και αν σας άρεσε κάνα like, subscribe, καμπανάκι. Winner of London 2-3. Αυτό το βίντεο ελπίζω να σας άρεσε και αν σας κάνα like, subscribe, καμπανάκι. Και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο.